Στυμφαλίδες όρνηθες, αυτά είναι μυθικά πουλιά. Ή μήπως όχι? Εδώ στη λίμνη Στυμφαλία, στην ορεινή Πελοπόννησο, τοποθετείται ο περίφημος μύθος του Ηρακλή με τις στυμφαλίδες όρνηθες. Τα τρομακτικά πουλιά που ο ήρωας εκδιώκει ή και σκοτώνει. Σε κάποιες εκδοχές του μύθου εμφανίζονται ως όντα με μεταλλικές φτερούγες και δυνατά ράμφη ικανά να σκοτώσουν ακόμη και άνθρωπο. Ευτυχώς αυτή την περιοχή επισκέφθηκε τον 2ο αιώνα μετά Χριστόν ο περιηγητής Παυσανίας, που πρόλαβε να δει πράγματα που δεν υπάρχουν σήμερα, όπως για παράδειγμα το ναό της Αρτέμιδος Στυμφαλίας. Κοντά στην οροφή, ο ίδιος είδε μια παράσταση με τις στυμφαλίδες όρνηθες, σκαλισμένες κατά τη γνώμη του πάνω σε ξύλο. Αυτή η παράσταση δεν σώζεται σήμερα, μάλλον και επειδή ήταν και ξύλινη. Ο ίδιος όμως συνεχίζει δίνοντας πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία για τα πουλιά. Μας λέει ότι στην εποχή του υπήρχαν κάποια πουλιά στην Αραβική έρημο που οι ντόπιοι τα ονομάζουν επιλέξει στυμφαλίδες. Μην ξεχνάμε ότι την περίοδο εκείνη τα ελληνικά ήταν η lingua franca, η διεθνής γλώσσα της εποχής. Συνεχίζει λέγοντας ότι τα πουλιά έχουν το μέγεθος γερανού και την εμφάνιση ύβιδος και θεωρούνται από τους ντόπιους επίσης τρομακτικά. Ο ίδιος μάλιστα δεν απέκλεισε την περίπτωση ένας μήνος από αυτά να έφτασε πετώντας από την Αραβική έρημο στην Αρκαδική γη. Ο Παυσανίας λοιπόν ξεκάθαρα αναφέρει ότι στην εποχή του υπήρξαν στην πραγματικότητα κάποια πουλιά που τουλάχιστον στην Αραβική έρημο ονομάστηκαν στυμφαλίδες. Για να μας βοηθήσει να καταλάβουμε και πώς ήταν αυτά, τα συγκρίνει με γερανό, σημειώνοντας όμως ότι μοιάζουν με ύβιδες. Ίσως δεν μάθουμε ποτέ για ποιον ακριβώς λόγο δόθηκε αυτό το όνομα στα αραβικά πουλιά. Μπορούμε όμως τουλάχιστον να ανιχνεύσουμε το είδος τους. Τόσο οι γερανοί όσο και οι ύβιδες είναι καλοβατικά πουλιά. Έχουν σχετικά μακριά πόδια και μακριά ράμφη. Οι ύβιδες όμως ξεχωρίζουν από όλα τα άλλα γιατί έχουν κυρτό ράμφος. Περιέργως, στη σωζόμενη αναφορά του Παυσανία σημειώνεται ότι τα αραβικά πουλιά έχουν δυνατότερα ράμφη από τον ύβιδον και όχι γυριστά. Αυτό είναι παράδοξο. Πώς μπορεί να μοιάζουν με ύβιδες εάν δεν έχουν κυρτό ράμφος? Έστω όμως ότι ήταν ύβιδες. Τι είδους μπορεί να ήταν αυτές? Λοιπόν, κατά τους ιστορικούς τουλάχιστον χρόνους, στην περιοχή της Ευρώπης, της Μέσης Ανατολής και της κοντινής Βόρειας Αφρικής, γνωρίζουμε ότι έζησαν 3 διαφορετικά είδη ύβιδων. Η ιερή ύβιδα, η χαλκόκοτα και ο γεροντικός ερημίτης. Από αυτά, μονάχα η χαλκόκοτα αναπαράγεται στην Ελλάδα. Η ιερή ύβιδα έχει εισαχθεί πολύ πρόσφατα σε κάποιες ευρωπαϊκές χώρες και έχει εμφανιστεί εδώ μονάχα ως περιστασιακός επισκέπτης. Για το γεροντικό ερημίτη όμως γνωρίζουμε πλέον ότι κάποτε ζούσε στην Ευρώπη, αφήνοντας ανοιχτό το ενδεχόμενο να υπήρχε και στην Ελλάδα. Η περιγραφή του Παυσανία έχει δώσει το έναυσμα να συσχετιστούν οι μυθικές στυμφαλίδες όρνηθες με ένα πραγματικό είδος πουλιού. Μια ύβιδα με μεταλλική λάμψη στις φτερούγες και μια τρομακτική για κάποιους όψη. Τη δεκαετία του 1980, στο δελτίο της Βρετανικής Λέσχης Ορνηθολόγων, διατυπώθηκε η τολμηρή άποψη ότι οι στυμφαλίδες όρνηθες δεν μπορεί παρά να ήταν γεροντικοί ερημίτες, που θα πρέπει να έζησαν κατά την αρχαιότητα στην Ελλάδα. Βέβαια ο Παυσανίας έζησε πολλούς αιώνες μετά από τη γέννηση του μύθου που αναφέρεται στις στυμφαλίδες. Εξάλλου ο μύθος μπορεί να έχει μονάχα αλληγορικό χαρακτήρα και απολύτως καμία σχέση με την πραγματικότητα. Ωστόσο, αυτό που μένει από την αφήγηση του περιηγητή είναι ότι υπήρξαν πραγματικά πουλιά που στον ελληνόφωνο κόσμο ονομάστηκαν κάποια στιγμή στυμφαλίδες. Τώρα, εάν αυτά ήταν ή δεν ήταν γεροντικοί ερημίτες, για μένα έχει μικρή σημασία, γιατί στα δικά μου τα μάτια το είδος έχει μυθικές διαστάσεις.
Από το βιβλίο που μου δώρισε κάποτε ο πατέρας μου, γνωρίζοντας ότι θα μου αρέσει, είχα ξεχωρίσει ιδιαίτερα 2 ιστορίες, τις οποίες διάβαζα ξανά και ξανά. Η μία αναφερόταν σε ένα εξαιρετικά σπάνιο είδος πουλιού, απειλούμενο με εξαφάνιση. Τότε ήταν γνωστό ότι επιβίωνε μονάχα σε 2 περιοχές, μακρινές και απομακρυσμένες μεταξύ τους, στο Μαρόκο και στην Τουρκία. Έτσι, ο οικισμός του Μπιρετζίκ, στα βάθη της γειτονικής χώρας, στις όχθες του ποταμού Εφράτη, έγινε ο στόχος μου για ένα ταξίδι, το οποίο όμως δεν πραγματοποιήθηκε ποτέ, όπως και τόσα άλλα πράγματα εξάλλου. Μια περίεργη συγκυρία όμως μου έδωσε την ευκαιρία να δω να πετούν ελεύθερα αυτά τα πουλιά εδώ στην Ελλάδα. Τον Ιανουάριο του 2022, μια μάλλον πρωτοφανής απότομη χιονόπτωση προκαλεί χάος. Χιλιάδες οχήματα παγιδεύονται στην Αττική Οδό. Ο χιονιάς, που κάπως περιπεκτικά μάλλον ονομάστηκε Ελπίδα, έπληξε ιδιαίτερα την Ανατολική Αττική και ως εκ τούτου και το Αττικό Ζωολογικό Πάρκο στα Σπάτα. Το πάρκο συμμετέχει στο Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Αναπαραγωγής του Γεροντικού Ερημίτη. Η οροφή του κλουβιού κατέρρευσε από το βάρος του χιονιού. Τα 32 πουλιά του σπάνιου είδους απέδρασαν μέσα στα χιονισμένα Μεσόγεια. Η είδηση σήμανε συναγερμό για εμένα. Εκείνες τις ημέρες έκανα το γύρο της Αττικής για να εντοπίσω κάποιον από τους δραπέτες. Χωρίς αποτέλεσμα όμως. Τα μόνα πουλιά που εντόπιζα, τα οποία είχαν ανάλογο μέγεθος, ήταν αρπακτικά. Κυρίως γερακίνες που ξεχειμονιάζουν εδώ. Μήπως οι δραπέτες που δεν γνώριζαν εχθρούς έγιναν μια εύκολη λία? Από την άλλη, τα χιόνια κράτησαν πολλές ημέρες. Πόσες ήταν οι πιθανότητες να επιζήσουν μέσα σε αυτές τις τόσο αντίξωες συνθήκες? Έμαθα ότι κάποια βρέθηκαν εξαντλημένα στα πιο απίθανα σημεία. Ένα βρέθηκε σε μπαλκόνι πολυκατοικίας, σχεδόν στο κέντρο της Αθήνας. Όλα αυτά επέτειναν την έκπληξη και τη χαρά μου όταν τελικά είδα ένα γεροντικό ερημίτη να πετά ελεύθερος με άνεση, αλλά και να τρέφεται με μεγάλη όρεξη, σχεδόν 1,5 μήνα μετά από την απόδρασή του. Είχε επιλέξει ένα από τα ομορφότερα σημεία του Εθνικού Πάρκου Σχοινιά Μαραθώνα. Έμαθα ότι υπήρχαν και άλλοι που επιβίωναν στη φύση. Ένας από αυτούς παρέμενε στην άλλη άκρη της Αττικής, στα νεόκτιστα Ασπροπύργου. Είχε καταφέρει να βρει έναν ιδανικό βιότοπο με όλα τα χαρακτηριστικά που προτιμά το είδος. Ένα μεγάλο λιβάδι, καλυμμένο με χαμηλό χορτάρι, όπου μπορούσε να τρέφεται και ταυτόχρονα να έχει το πεδίο ανοιχτό τριγύρω του, ώστε να αντιλαμβάνεται έγκαιρα οποιονδήποτε κίνδυνο. Και δίπλα το ποικίλο όρος, με ήσυχα δασωμένα σημεία και βράχια για να κουρνιάζει τα βράδια. Μου φαινόταν βεβαίως άδικο να χωρίζει τα πουλιά μια απόσταση μόλις 35 χιλιόμετρων και να μην γνωρίζει το ένα την ύπαρξη του άλλου. Θα μπορούσαν ίσως να συναντηθούν ξανά? Όποτε έβρισκα ευκαιρία, προσπαθούσα να βρεθώ κοντά τους, χωρίς να τα ενοχλώ βέβαια, από απόσταση, με κιάλια ή τηλεσκόπιο. Η περίεργη αυτή συγκυρία μου έδωσε την ευκαιρία να τα παρακολουθήσω στην καθημερινότητά τους, αλλά και να επιδιώξω να μάθω ακόμη περισσότερα για αυτά. Οι Ήβιδες είναι γνωστές στους περισσότερους μάλλον ως τα ιερά πουλιά των αρχαίων Αιγυπτίων. Μια από τις πιο σημαντικές θεότητες που έχει συνδεθεί με τη δημιουργία της γραφής και τη σοφία παρουσιαζόταν συχνά με κεφάλι Ήβιδας. Σήμερα ζουν στον κόσμο περίπου 30 διαφορετικά είδη. Κάποια έχουν μεγάλους πληθυσμούς, ενώ κάποια άλλα απειλούνται με εξαφάνιση. Ο γεροντικός ερημίτης είναι ένα από αυτά που έφτασε κάποια στιγμή στο χείλος του αφανισμού. Τον 20ο αιώνα είχαν απομείνει μονάχα 2 αποκομμένοι πληθυσμοί του. Ένας δυτικός, στο Μαρόκο και στην Αλγερία, και ένας ανατολικός, στην Τουρκία και στη Συρία. Μπορούμε βέβαια να υποθέσουμε ότι οι 2 ομάδες ουσιαστικά ήταν τα ακραία απομεινάρια από έναν μεγαλύτερο πληθυσμό που θα απλωνόταν κάποτε σε όλη την ενδιάμεση ζώνη.
πιο σημαντική αποικία του είδους στην Ανατολή, τουλάχιστον κατά τον 20ο αιώνα, βρισκόταν στην Τουρκία, στην πόλη Μπιρετσίκ, κοντά στα σύνορα με τη Συρία. Τα πουλιά από εκεί έφευγαν για το χειμώνα στην Αραβία και στην Αιθιοπία ή Ερυθρέα. Κάποιες δοξασίες προστάτευσαν τα πουλιά σε αυτή την πόλη στο βαθμό που τα περισσότερα φόλιαζαν μέσα στον οικισμό. Οι ντόπιοι πίστευαν ότι ο Νόε δεν απελευθέρωσε μόνο ένα περιστέρι μετά από τον κατακλυσμό, αλλά και ένα γελιδόνι και ένα γεροντικό ερημίτη. Ακόμη πίστευαν ότι οι γεροντικοί ερημίτες οδηγούσαν τους προσκυνητές προς τη Μέκα. Φαίνεται ότι κάποιοι είδαν στον ιερό προορισμό τους τα μεταναστευτικά πουλιά, τα οποία γνώριζαν από τον τόπο τους και τα συνέδεσαν με την προσκυνηματική διαδρομή. Στην επιστροφή των πουλιών κάθε χρόνο γινόταν ειδική γιορτή. Η εισαγωγή των εντατικών γεωργικών καλλιεργειών και ειδικά τα φυτοφάρμακα, μαζί με την ενόχληση των πουλιών από τους ανθρώπους, οδήγησαν την αποικία σταδιακά στο χείλος του αφανισμού. Κομβικό σημείο στάθηκε και η κατασκευή μιας γέφυρας τη δεκαετία του 1950 πάνω από τον Εφράτη. Ακολούθησε οικονομική ανάπτυξη και ο ερχομός ανθρώπων από άλλες περιοχές που άλλαξαν τα ήθη στην πόλη. Μπορούσες πλέον να δεις παιδιά να πετούν πέτρες προς τις φωλιές των πουλιών, αλλά και σπίτια να χτίζονται σε απόσταση αναπνοής από τις φωλιές. Ευτυχώς όμως, γρήγορα λήφθηκαν μέτρα προστασίας. Σύντομα όμως αναδείχθηκε ένα άλλο πρόβλημα. Τα περισσότερα πουλιά που έφευγαν το χειμώνα για τον νότο δεν επέστρεφαν. Έτσι, μετά από το 1990, στήθηκε με ανθρώπινη διαχείριση ένας ημιδεσποζόμενος πληθυσμός. Τα πουλιά αφήνονται στις φωλιές τους να αναπαραχθούν και πριν έρθει ο χειμώνας, τα κλείνουν ξανά σε κλουβιά για να μην ταξιδέψουν σε επικίνδυνες περιοχές. Όσο για τη δεύτερη μικρή αποικία του είδους, που διασώθηκε στη Συρία έως και τις αρχές του 21ου αιώνα, σήμερα θεωρείται αφανισμένη. Ο μοναδικός πλέον ελεύθερος και γηγενής πληθυσμός του γεροντικού ερημίτη στον κόσμο απομένει στο Μαρόκο. Η μικρή περιφερειακή αποικία στην Αλγερία αφανίστηκε όπως ακριβώς συνέβη στην περιφερειακή αποικία της Ανατολής στη Συρία. Ο πληθυσμός του στο Μαρόκο είναι διάσπαρτος σε διάφορα σημεία της χώρας, αλλά οι πιο σημαντικές αποικίες του βρίσκονται σε προστατευόμενες περιοχές, κοντά στις ακτές του Ατλαντικού. Από όλη την ενδιάμεση ζώνη μεταξύ Μαρόκου-Αλγερίας και Μέσης Ανατολής, η παρουσία του γεροντικού ερημίτη πιστοποιείται τουλάχιστον για την περιοχή της Αιγύπτου. Η εικόνα του είχε χρησιμοποιηθεί στα ιερογλυφικά. Εμφανίζεται μάλιστα στο όνομα της μέγιστης των βασιλικών πυραμίδων. Στην παλιότερη χρήση των ιερογλυφικών, η μορφή του πουλιού παραπέμπει σαφώς στο γεροντικό ερημίτη. Στο πέρασμα των αιώνων, η εικόνα αρχίζει να χρησιμοποιείται σπανιότερα, αλλά και να απομακρύνεται από τη μορφή του πραγματικού πουλιού. Αυτό κάνει ορισμένους ερευνητές να πιστεύουν ότι κάποια στιγμή οι γεροντικοί ερημίτες είχαν αρχίσει να σπανίζουν ή είχαν εξαφανιστεί από την κοιλάδα του Νείλου. Εάν δεν υπήρχαν αυτές οι λιγοστές αλλά ακριβείς περιγραφές και απεικονίσεις, ίσως να μην γνωρίζαμε ποτέ ότι κάποτε έζησαν γεροντικοί ερημίτες σε αρκετές περιοχές της Ευρώπης, όπως αντίθετα δεν γνωρίζουμε εάν έζησαν στην Ελλάδα. Το 1555, ο αποκαλούμενος σήμερα πατέρας της σύγχρονης ζωολογίας και βοτανικής, γιατρός και φυσιοδίφης Κόνραντ Γκέσνερ, περιέγραψε το είδος αλλά και τη συνήθεια των ανθρώπων να φτάνουν με σχοινιά στις φωλιές τους στις Άλπεις για να πάρουν τους νεοσσούς που θεωρούνταν νόστιμο έδεσμα. Φρόντιζαν μάλιστα να αφήνουν ένα νεοσσό αναφωλιά για να μην εξαφανιστούν. Παρόλα αυτά, φαίνεται ότι το είδος στην Ευρώπη αντιμετωπίστηκε με τη γενικότερη αντιπάθεια προς τα ζώα με μαύρο χρώμα. Η θύρευση αλλά και η κλιματική αλλαγή της εποχής και συγκεκριμένα η μικρή εποχή παγετώνων φαίνεται να ήταν οι αιτίες που αφάνισαν τελικά το είδος από την Ευρώπη περίπου στις αρχές του 17ου αιώνα. Έκτοτε μάλιστα πέρασε στη Λύθη, στο βαθμό που κάποια στιγμή θεωρήθηκε ότι το είδος που περιέγραψε ο Γκέσνερ
ήταν απλά ένα μυθικό όν. Μονάχα όταν οι μελετητές αντίκρισαν ζωντανά τα πουλιά στη Μέση Ανατολή, κατάλαβαν ότι το περίεργο είδος για το οποίο υπήρχαν ελάχιστες καταγραφές στην Ευρώπη ήταν ο γεροντικός ερημίτης. Από τις αρχές περίπου του 20ου αιώνα, το είδος άρχισε να διατηρείται σε ζωολογικούς κήπους. Η αναπαραγωγή του σε συνθήκες αιχμαλωσίας θεωρήθηκε μεγάλη επιτυχία. Άρχισε πλέον να συζητιέται η πιθανή επανεισαγωγή του στα μέρη όπου είχε εξαφανιστεί. Οι πρώτες ενέργειες που έγιναν στο Ισραήλ απέτυχαν. Στην Ανδαλουσία της Ισπανίας όμως οι προσπάθειες ήταν επιτυχείς. Εκεί οι συνθήκες είναι παρόμοιες με αυτές στο Μαρόκο και τα πουλιά δεν χρειάζεται να μεταναστεύσουν το χειμώνα. Η μεγάλη πρόκληση όμως ήταν η αποκατάσταση της εικόνας που περιέγραψε ο Γκέσνερ για την περιοχή βόρεια των Άλπαιων. Από την αρχή υπήρχαν αμφιβολίες για το αποτέλεσμα μιας τέτοιας προσπάθειας. Τα πουλιά των ζωολογικών κήπων προέρχονται από το Μαρόκο. Ακόμη και οι πρόγονοί τους δεν μετανάστευαν. Τι θα απογίνονταν λοιπόν την περίοδο του παγερού χειμώνα? Και η λύση βρέθηκε. Για τα πουλιά βόρεια των Άλπαιων εκπονείται τα τελευταία χρόνια ένα από τα πλέον εντυπωσιακά προγράμματα στον κόσμο που υλοποιούνται για την προστασία κάποιου είδους. Επιδιώκεται να μάθουν στα πουλιά να μεταναστεύουν το χειμώνα νοτιότερα, στην Τοσκάνη της Ιταλίας και στην Ανδαλουσία. Για το σκοπό αυτό ανατρέφονται νεοσύοι σε συνθήκες αιχμαλωσίας. Τα νεαρά πουλιά μαθαίνουν να αναγνωρίζουν τους ανθρώπους που τα φροντίζουν. Πριν έρθει ο χειμώνας, οι φροντιστές επιβαίνουν σε μηχανοκίνητα αερόπτερα. Τα πουλιά ακολουθούν πετώντας. Με αυτόν τον τρόπο μαθαίνουν να ταξιδεύουν σε συγκεκριμένη διαδρομή. Ήδη κάποια πουλιά έχουν μάθει αυτή τη διαδρομή και την ακολουθούν μόνα τους. Όπως είδαμε, η παρουσία του γεροντικού ερημίτη στην Ευρώπη για πολλούς αιώνες είχε ξεχαστεί τελείως. Μπορεί να συνέβη το ίδιο και στην Ελλάδα, να υπήρχε εδώ και να ξεχάστηκε? Το γεγονός ότι το είδος αναπαραγόταν τόσο βόρεια όσο και νότια της χώρας αφήνει ανοιχτό το ενδεχόμενο να έζησε κάποια στιγμή και εδώ. Παρατηρώντας το σημερινό περιβάλλον της Στυμφαλίας και γνωρίζοντας ότι το είδος βρισκόταν κάποτε ακόμη και στις Άλπεις, δεν μπορούμε παρά να δεχθούμε ότι η περιοχή φαίνεται να είναι κατάλληλη για γεροντικούς ερημίτες. Απόκρημνα ορεινά βράχια που είναι ιδανικά για ασφαλές φόλιασμα. Δίπλα σε οροπέδια με καλλιέργειες όπου τα πουλιά θα μπορούσαν να τρέφονται. Τώρα, εάν κάποτε η παρουσία τους συνδέθηκε και με τον μύθο των Στυμφαλίδων ορνήθων, αυτό είναι άλλη υπόθεση. Υπόθεση είναι και αυτή που θέλει το μύθο να είναι μια αλληγορία. Για κάποιους, ο άθλος του Ηρακλή ίσως δεν αναφέρεται σε αντιμετώπιση πουλιών, αλλά σε κάποιο σημαντικό υδραυλικό έργο, με το οποίο τυθασεύτηκαν τα νερά που πλημμύριζαν το οροπέδιο της Στυμφαλίας. Κάποιος ορνηθολόγος όμως που θα διαβάσει την εκδοχή του μύθου, η οποία αναφέρεται σε τεράστια κοπάδια πουλιών που έκαναν ζημιά στις καλλιέργειες, θα κάνει τη δική του υπόθεση. Ίσως υποψιαστεί για παράδειγμα ψαρόνια. Ακόμη και σήμερα, εντυπωσιακά κοπάδια του είδους κουρνιάζουν σε καλαμιώνες. Τα ψαρόνια θεωρούνται ευλογία σε περιοχές του Βορρά, όπου εμφανίζονται το καλοκαίρι, τρώγοντας έντομα. Στο νότο της Ευρώπης όμως, αλλά και στη Βόρεια Αφρική, έχει συμβεί κάποιες χρονιές να θεωρηθούν μάστιγα, επειδή το χειμώνα τρέφονται και με ελιές. Τα ψαρόνια βεβαίως δεν έχουν καμία σχέση με καλοβατικά πουλιά, όπως είναι οι γερανοί και οι ύφηδες που ανέφερε ο Παυσανίας. Η πιθανή ταύτιση των Στυμφαλίδων με τους γεροντικούς ερημίτες μπορεί όμως να έγινε πολύ αργότερα. Η γέννηση του μύθου, κατά μία εκδοχή, ανάγεται στην Μικηναϊκή εποχή, όταν η αντιμετώπιση άγριων θηρίων από έναν άνθρωπο θα μπορούσε κάλλιστα να θεωρηθεί ηρωική πράξη. Ο μύθος διατηρήθηκε για πολλούς αιώνες μονάχα μέσω της προφορικής παράδοσης. Κάποια στιγμή άρχισε η αποτύπωσή του σε γραπτά ή εικαστικά έργα. Σε όλο αυτό το μεγάλο διάστημα
είναι αναμενόμενο ο μύθος να άλλαξε. Μπορεί να εμπλουτίστηκε με στοιχεία υπερβολής και εντυπωσιασμού, αλλά και να ενσωμάτωσε νεότερες πεποιθήσεις. Στα μάτια κάποιων, το ασυνήθιστο παρουσιαστικό του γερωτικού ερημίτη θα μπορούσε να δημιουργήσει εικόνα τρομακτικού πουλιού. Άδικη σε κάθε περίπτωση, γιατί το είδος είναι εντελώς άκακο για τον άνθρωπο. Τρέφεται μάλιστα με έντομα και όχι καρπούς. Όμως, πόσα είδη έχουν κατηγορηθεί άδικα όταν κάποια δυσιδαιμονία ή προκατάληψη συνδέθηκε μαζί τους? Να πούμε για παράδειγμα την κουκουβάγια της Αθηνάς, η οποία από σύμβολο σοφία στην αρχαία Ελλάδα κάποια στιγμή θεωρήθηκε ένδειξη γρουσουζιάς στη νεότερη. Βρήκα εξαιρετικά ενδιαφέρουσα μια σχετική αναφορά από την Ιεμένη, όπου ο γερωτικός ερημίτης εμφανίζεται σπάνια. Πουλιά του είδους έχουν εκεί κυνηγηθεί επειδή θεωρήθηκε ότι κάνουν ζημιά σε καλλιέργειες. Το πώς αυτά τα πουλιά, όχι υποθετικά, αλλά αποδεδειγμένα, έχουν περάσει από την πραγματικότητα στον μύθο, φαίνεται και από μια ανάλογη αναφορά του Ηρόδοτου, που γράφτηκε αρκετούς αιώνες πριν από την αναφορά του Παυσανία. Ο ιστορικός περιηγητής, περιγράφοντας με μεγάλη σαφήνεια γερωτικούς ερημίτες, σημειώνει ότι στην Αραβία σκοτώνουν φτερωτά φίδια με φτερά νυχτερίδας. Σήμερα γνωρίζουμε ότι ο γερωτικός ερημίτης είναι ένα πραγματικό όν, τα φτερωτά φίδια όμως δεν μπορεί παρά να είναι μυθικά όντα. Εάν θέλουμε να ανιχνεύσουμε πού και πότε έγινε η σύνδεση των μυθικών στυμφαλίδων με κάποιο είδος ύβιδας, θα πρέπει οπωσδήποτε να δούμε και πώς απεικονίστηκαν στο πέρασμα του χρόνου. Σήμερα από τον αρχαίο κόσμο σώζονται ελάχιστες απεικονίσεις του μύθου. Προσπαθήσαμε να βρούμε αυτές και να δούμε πώς ακριβώς προβλήθηκαν τα πουλιά. Θύμιζαν γεροντικούς ερημίτες? Ακόμη και οι παλιότερες έχουν γίνει πολλούς αιώνες μετά από τη δημιουργία του μύθου. Συνολικά θα λέγαμε ότι σε αυτές τις απεικονίσεις υπάρχουν δύο βασικές μορφές απόδοσης των μυθικών πουλιών. Οι στυμφαλίδες ως υδρόβια ή καλοβατικά πουλιά και οι στυμφαλίδες ως πουλιά αρπακτικά. Τα λιγοστά αρχαία αγγεία με σχετικές παραστάσεις εκτίθενται σήμερα σε μεγάλα μουσεία του εξωτερικού. Σε αυτά, οι στυμφαλίδες παρουσιάζονται ως πουλιά με μακρύ λαιμό και μακρύ ράμφος, όχι όμως πάντα γαμψό. Τα πουλιά του ίδιου μήνους, που θεωρητικά ανήκουν στο ίδιο είδος, αποδίδονται κάποτε με μεγάλες διαφορές στο φθέρωμά τους. Η εικόνα τους δηλαδή έχει εικαστικό χαρακτήρα και όχι κυριολεκτικό. Δεν απομακρύνεται όμως πολύ από τη γενική μορφή των καλοβατικών ή υδρόβιων πουλιών. Εδώ στην Ελλάδα επισκεφθήκαμε την αρχαία Ολυμπία, όπου στις αριστουργηματικές μετώπες του ναού του Διός απεικονίζονται 12 άθλοι του Ηρακλή. Δυστυχώς, από την απεικόνιση του ήρωα που παραδίδει στη θεά Αθηνά κάποιες από τις στυμφαλίδες όρνηθες, η μορφή τους δεν έχει διασωθεί. Στο χώρο της αρχαίας Κορίνθου όμως σώζεται κάτι περισσότερο. Στο ανάλογο ανάγλυφο από τη σκηνή του θεάτρου, οι στυμφαλίδες όρνηθες έχουν στιβαρό σώμα και γαμψά νύχια. Θυμίζουν μάλλον αρπακτικά και όχι καλοβατικά πουλιά. Η περίπτωση να έχει σκαλιστεί μακρύ λεπτό ράμφος ύβιδας που δεν σώθηκε στο πέρασμα του χρόνου είναι μάλλον μικρή. Κοντά σε αυτή την απεικόνιση είναι και αυτή που αντικρίσαμε στο Ελληνικό Νομισματικό Μουσείο. Στο νόμισμα από τη Στύμφαλο απεικονίζεται πτηνό με ράμφος που είναι μακρύ για αρπακτικό πουλί, αλλά κοντό για ύβιδα. Θυμίζει ωστόσο περισσότερο αρπακτικό πουλί. Με κάποιες επιρροές από μυθικό γρίπα ίσως. Συνολικά θα λέγαμε ότι οι απεικονίσεις δεν παρουσιάζουν ενιαίο χαρακτήρα που να παραπέμπει σε ένα πραγματικό είδος πουλιού. Αυτό είναι μάλλον αναμενόμενο αφού ο ίδιος ο μύθος δεν έχει ενιαίο χαρακτήρα. Από την εκδοχή του η οποία παρουσιάζει πολυάριθμα πουλιά που κάνουν ζημιά στις καλλιέργειες, έως την εκδοχή που θέλει τα πουλιά να είναι τερατώδη και απειλητικά για τη ζωή του ανθρώπου, η απόσταση είναι πολύ μεγάλη. Φαίνεται πάντως ότι ακόμη και αν υπήρξαν κάποτε γεροντικοί ερημίτες στην Ελλάδα, θα πρέπει να είχαν εξαφανιστεί, να ήταν σπάνιοι ή σίγουρα να ζούσαν μακριά από τα αστικά κέντρα όπου παράγονταν τα έργα τέχνης στα οποία αποτυπώθηκαν οι στυμφαλίδες όρνηθες. Τελικά, ίσως δεν μάθουμε ποτέ γιατί στην Αραβία οι στυμφαλίδες όρνηθες ταυτίστηκαν με ύβιδες.
Ας επιστρέψουμε όμως στους γεροντικούς ερημίτες του σήμερα. Το διεθνές όνομα του είδους, που χρησιμοποιείται από επιστήμονες κάθε εθνικότητας, βασίζεται σε 2 ελληνικές λέξεις. Θα περίμενες λοιπόν στα νέα ελληνικά μάλλον να έχει αποδοθεί με αυτές, ως γεροντικός ερημίτης. Αυτό ακριβώς συνέβη στην έκδοση της αξεπέραστης εγκυκλοπαίδειας «Ο θαυμαστός κόσμος των ζώων», το έτος 1973. Η λατινική ονομασία του είδους μεταφράστηκε με απόλυτη πιστότητα όσον αφορά τόσο τις λέξεις όσο και το γραμματικό γένος. Έκτοτε όμως η ονομασία έχει αποδοθεί και με διάφορους άλλους τρόπους. Στον πρώτο πλήρη οδηγό για τα πουλιά της Ελλάδας υπήρξε μια σαφής γερμανική επιρροή στην ονοματοδοσία τους. Σε πολλά είδη δόθηκε ως λαϊκή, κοινή ονομασία μια πολυσύνθετη λέξη, αν και κάτι τέτοιο δεν ήταν συνηθισμένο στην καθημερινότητα. Βέβαια, με αυτόν τον τρόπο ξεχώριζαν πλέον εύκολα τα είδη κάθε γένους, τα οποία ο λαός μπορεί να ονόμαζε συλλήβδιν με ένα απλό όνομα, όπως για παράδειγμα γλάρος, αντί του καστανοκεφαλόγλαρος, ασημόγλαρος, λεπτοραμφόγλαρος. Για το γεροντικό ερημίτη υιοθετήθηκε η πολυσύνθετη λέξη φαλακροχαλκόκοτα, προφανώς εξαιτίας της ομοιότητας με την ύβιδα που ζει στην Ελλάδα, τη χαλκόκοτα. Σε άλλες περιπτώσεις υιοθετήθηκε η σχολή του αγγλισμού, που απλά μεταφράζει στα ελληνικά τα λαϊκά ονόματα της σύγχρονης κοινής γλώσσας της διπλωματίας, τα αγγλικά. Το πιο εντυπωσιακό γεγονός με τους δραπέτες της Αττικής είναι ότι όχι μόνο κατάφεραν να επιζήσουν τις ημέρες που η Ανατολική Αττική ήταν γεμάτη χιόνια, αλλά κατάφεραν και να εντοπίσουν την τροφή που προτιμούν οι ελεύθεροι συγγενείς τους. Μεγαλωμένοι σε ένα κλουβί, όπου έτρωγαν σε ένα πιάτο, δεν περιμέναμε να γνωρίζουμε ποιο τρόπο θα βρουν την τροφή τους στη φύση. Κι όμως, χωρίς να τους το έχει δείξει κανένας, βρήκαν ακριβώς αυτό που αναζητούν οι ελεύθεροι συγγενείς τους. Η περιέργεια με οδήγησε να ελέγξω τι ακριβώς έβρισκαν μέσα στο χειμώνα ή μέσα στη φτωχή άμμο, όπου τα έντομα σπανίζουν. Εντόπισα μια ποικιλία ειδών που περιλαμβάνονται στο διαιτολόγιο των ελεύθερων συγγενών του, όπως ακμαία κολεόπτερα, κάμπιες και αράχνες. Μια εδωφοπανίδα που ευνοείται από τη δασική φυλάδα, η οποία εμπλουτίζει τη φτωχή άμμο. Το πιο εντυπωσιακό έδεσμα όμως, που ενδιαφέρει ιδιαίτερα όσους ζούμε κοντά στα πευκοδάσια της Μεσογείου, ήταν οι πευκόκάμπιες. Γνωρίζουμε ότι λίγα πουλιά μπορούν να τρέφονται με αυτές. Να λοιπόν, άλλο ένα. Τα πουλιά που επιβίωσαν ελεύθερα επέλεξαν επίσης μέρη που θυμίζουν το φυσικό τους βιότοπο, στη Μέση Ανατολή και την Αφρική. Ανοιχτά επίπεδα σημεία με πολύ χαμηλή βλάστηση. Συνολικά, έβρισκαν την τροφή μόνοι τους, απέφευγαν πιθανούς κινδύνους και κούρνιαζαν σε ασφαλή σημεία. Λειτουργήσε αυτό που ονομάζουμε ένστικτο. Με τη βοήθεια φίλων, γνωστών αλλά και των μέσων κοινωνικής δικτύωσης έμαθα ότι τουλάχιστον 5 γεροντικοί ερημίτες κατάφεραν να επιβιώσουν για μήνες ελεύθεροι στην ελληνική φύση, ξεπερνώντας μάλιστα 3 διαφορετικούς χιονιάδες. Η τελευταία εμφάνισή τους έγινε στα τέλη Αυγούστου, περίοδο που περιμένεις να ξεκινήσει το μεγάλο ταξίδι της μετανάστευσης. Μήπως τελικά προχώρησαν και σε αυτό και κάποτε θα επιστρέψουν εάν θυμούνται τον τόπο που πέρασαν τόσους μήνες. Συχνά πυκνά επιστρέφω εγώ στα σημεία που έζησαν ελεύθεροι, με την ελπίδα είναι η αλήθεια ότι κάποια στιγμή θα επιστρέψουν κι αυτοί. Για εμένα κάτι λείπει πλέον από αυτά τα μέρη.
Μπορεί κάποτε στον Πυρετσίκ οι φτερωτοί ερημίτες να οδηγούσαν στο μεγάλο προσκύνημα. Εμένα με οδήγησαν σε ένα εκπληκτικό ταξίδι στην ανθρώπινη ιστορία, από τους ηρωικούς μύθους, στα θαύματα της αρχαιότητας, στις γοητευτικές περιπλανήσεις περί γητών, στο εμπνευσμένο μέσο συναλλαγής που άλλαξε το ρου της ιστορίας, στην αναγεννησιακή θεμελίωση των επιστημών, στους ξένους ερευνητές που τελικά επηρέασαν τα ονόματα των πουλιών που χρησιμοποιούμε σήμερα, αλλά και στα εμπνευσμένα προγράμματα προστασίας ειδών. Το ταξίδι αυτό είχε πολλά. Ελπίζω μάλιστα να συνεχιστεί για όλους.